Καλημέρα σα. Μάκης Προβατάς Νότης Παπαδόπουλος. Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Και μαζί μας, εγώ είμαι πρώτη φορά στο στούντιο μαζί του, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, αντιπρόεδρος. Θα βρεθείτε να συμφωνείτε σε πάρα πολλά πράγματα. Ο Άδωνης έχει άλλη. Φαίνεται άλλα από αυτά τα οποία είναι. Έτσι, να σου πω. Αν φαίνεται, θα συμφωνήσουμε. Αν φαίνεται αλλιώς, θα συμφωνήσουμε. Τι κάνετε, καλημέρα. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση και χαίρομαι πολύ που τα λέμε. Και πρέπει να πω ότι είναι από. Έχει ταχθεί, είχε ταχθεί εδώ και μήνες ότι υπέρ του Τραμπ. Ένα λεπτό. Εγώ είχα πει. Ότι θα μία, είχα πει σε μια εκπομπή στο Μέγκα ότι θα ψήφιζα τον Τραμπ. Βέβαια και το κάναμε και μια κουβέντα λίγο πιο χαλαρή, ας πούμε, είχε και ένα στοιχείο πιο χαλαρό. Αλλά εκ τότε έχω πολλές φορές ερωτηθεί και έχω πει ότι ως αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας δεν ανακατεύω με τις Αμερικάνικες εκλογές. Όποιον ψηφίζουν οι Αμερικάνοι, με αυτόν θα συνεργαστεί η Ελλάδα, ναι. Και η σχέση Ελλάδας-Αμερικής δεν επηρεάζονται από τον πρόεδρο. Μα άρα δεν θέλεις να πας και στο Οχάιο. Δεν... Όχι, όχι, με είχαν καλέσει στο Οχάιο. Εγώ είμαι ρεπουμπλικάνος, ας πούμε. Η ιδεολογία μου, ο Ρέιγκαν μου αρέσει, να σου πω. Αλλά ο Τραμπ είναι κάτι που μένει να αποδειχθεί τι ακριβώς θα είναι. Σε κάθε περίπτωση, δεν ανακατεύομαι εγώ σε Αμερικάνικες εκλογές. Είναι θέμα των Αμερικανών. Δεν θα πούμε εμείς οι Αμερικανοί να ψηφίσουν. Προφανώς. Πάντως, να πούμε στον κόσμο ότι αυτό που σχολιάζαμε και πριν έξω με τον Νότη και με τον κύριο Γεωργιάδη, ότι η πρώτη ομιλία, η ομιλία του Τραμπ είναι άλλος Τραμπ. Όχι, όχι. Σε, πρέπει να το πω αυτό. Σε άλλο ήχος φωνής. Ήταν εντυπωσιακά ήχο. Καλή η ομιλία. Και σε ήχος και σε ήχο, ναι. Ήπιος αυτά τα οποία είπε είναι αυτά που έπρεπε να πει. Φαντάζομαι να βγει τώρα ο Τραμπ και να συνέχισε στο έξαλλο ύφος του. Σας σκίσαμε, σας κάναμε, η Crooked Hillary και τέτοια. Δεν είπε τίποτα όλα αυτά. Θα είναι πολύ άσχημο για τον πλανήτη η Αμερική να γίνει μια διχασμένη χώρα με τεράστια εσωτερικά προβλήματα. Δεν είναι καλό για κανένα μας αυτό. Εντάξει, διχασμένη είναι εκ των πραγμάτων τώρα. Διχασμένη είναι. Αλλά αν ο Τραμπ χειριστεί την προεδρία του με τον τρόπο που μίλησε τώρα, προφανώς θα είναι πιο ήπια αυτά που περιμέναμε από αυτά που θα είναι. Πάντως, οφείλω να το πω αυτό, αφού βέβαια συγχαρούμε τον νέο πρόεδρο της Αμερικής, γιατί είναι ένας άνθρωπος που κέρδισε μια δύσκολη εκλογική αναμέτρηση. Έτσι, με το ξανάμε αυτό. Και κυρίως, συγγνώμη, σας διακόπτω, την κέρδισε αυτός. Δεν την έχασε η Χίλαρη εν τέλει. Ναι. Κοιτάξτε, την κέρδισε αυτός πολεμώντας τους πάντες, γιατί είχε ενδιαφέρον ότι είχε όλο το καταστημένο της Αμερικής απέναντι. Media, opinion makers, ακόμα και πολύ από το δικό του κόμμα. Άρα αυτό είναι εντυπωσιακό. Τώρα, το αν έχασε η Χίλαρη, νομίζω και η Χίλαρη ήταν μια ψηφιότητα που είχε τα δικά της προβλήματα. Δεν ήταν τόσο. Μεγάλα προβλήματα. Λόγω αυτό που είπες, ότι είναι συστημική ψήφος 100%. Έτσι, η Χίλαρη. Δηλαδή, λέγανε πολλοί δημοκρατικοί ότι οποιοδήποτε δημοκρατικός να έμπαινε μπροστά θα είχε περισσότερες πιθανότητες από τη Χίλαρη να κερδίσει. Κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω. Αυτό λένε θεωρητικά. Το με το εάν δεν γράφεται η ιστορία. Ναι, απ' την άλλη, η Χίλαρη κέρδισε το χρήμα των δημοκρατικών πάρα πολύ εύκολη πραγματικότητα. Τους κέρδισε όλους. Την έσφιξε λίγο ο Σάντερς, αλλά λίγο, όχι τίποτα πολύ σπουδαίο. Άρα είχε ρεύμα πολύ δυνατό. Αυτό κάτι λέει. Νομίζω ότι εμένα απασχολεί με το σημερινό αποτέλεσμα που τη συνέχεια του Brexit, που επίσης το κατεστημένο ήταν στον Remain και έχασε. Νομίζω ότι κάτι συμβαίνει στις δυτικές κοινωνίες, το οποίο πρέπει να μας απασχολεί στα σοβαρά και να γίνει κουβέντα ψύχρεμη. Δεν καταλαβαίνουμε τον κόσμο. Έχουμε χάσει την επαφή μας με ένα κομμάτι του κόσμου. Να μιλήσουμε λίγο ιστορικά. Ναι. Έτσι, να αφήγουμε λίγο από τα πρόσωπα. Ναι. Νομίζω ότι το έθνος κράτος αρχίζει να δείχνει τις αντοχές του έναντι του ρεύματος παγκοσμιοποιήσεως. Γιατί ο Τραμπ, αφήστε το στυλ, ξεχάσετε λίγο το στυλ, τη φασαρία, ξέρω εγώ κτλ. Και ας πούμε στο τι προσπάθησε να εκπροσωπήσει πολιτικά. Ο Τραμπ τι λέει? Λέει πρέπει η Αμερική να ασχοληθεί με τον εαυτό της. Αυτό λέει. Λέει θα επαναδιαγραφώ την ναύτα. Άρα θα ελέγξω αυτό που λέμε την ελεύθερη οικονομία, τη διασυνοριακή. Θα ελέγξω τη μετανάστευση. Τι είναι αυτά τα πράγματα, αν τα αθροίσεις, είναι μια Αμερική πιο απομονωμένη. Ναι. Εκφράζει. Κλείνεται. Εκφράζει ένα ρεύμα που υπήρχε στην Αμερική, εδώ με τον Ρόι, θυμίζω πιο παλιά κτλ. Που είναι το ρεύμα της η Αμερική για τον εαυτό της. Εάν η Αμερική που είναι μεγάλη δύναμη, που είναι η χώρα που κακά τα ψέματα δίνει την τάση στον υπόλοιπο πλανήτη, αρχίζει να στρέφεται σε ένα ρεύμα πιο κλειστό, αυτό αργά ή γρήγορα θα επηρεάσει τον πλανήτη. Δεν μπορεί να μην τον επηρεάσει. Άρα αυτό θα πρέπει να μας απασχολήσει και πολιτικά και κοινωνικά και ιστορικά, τι ακριβώς είναι αυτό που ζούμε σήμερα παγκόσμια. Δεν πρέπει να το δούμε κατά τη γνώμη μου επιφανειακά. Ήρθε ένας Τραμπ που είναι showman και νίξε μια Χίλαρη, να ξέρω εγώ, μια κουρασμένη ψηφιότητα. Δεν θα το δούμε έτσι. Κάτι πιο σημαντικό είναι, γιατί έρχεται συνέχεια του Brexit. Είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος λέει: δεν έχω να χάσω τίποτα. Και θα ψηφίσω αυτόν ο οποίος είναι απέναντι στο σύστημα. Ήταν και η ψήφος στον κύριο Τσίπρα. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι η εκλογή ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα και κυρίως το δημοψήφισμα
του Ιουλίου του 2015. Ήταν το πρώτο γεγονός, αν θυμάστε, όταν προκηρύχθηκε το δημοψήφισμα, το κατεστημένο και στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη θεωρούσε βέβαιο το ναι. Και αν θυμάστε, στοιχηματικές εταιρείες μέσα στο τέλος έλεγαν ναι. Και ίδιο στο ΣΥΡΙΖΑ ήταν. Ναι, αφού... υπό την έννοια ότι έλεγε κανείς, μα είναι τον Έλληνα ψηφίσουν να βγουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι εκλαμβανόταν. Ναι. Μα γι' αυτό δεν έγινε το δημοψήφισμα, για να βγει το ναι και μετά να χρεώνουμε στους νεανέκους αυτά που γίνανε εκ των υστέρων. Δηλαδή το λέμε στον αέρα. Άλλο αν τελικά το ρεύμα ήταν τόσο πολύ μεγάλο που γύρισα καπάκι αναγκάστηκε ο Τσίπρας να το καταπιεί. Αυτό είναι ιστορικό μας θέμα περισσότερο. Ουσιαστικά λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος τα έχει χάσει όλα και σου λέει τι έχω να χάσω από εδώ και πέρα. Γιατί να μην ψηφίσω κάποιον ο οποίος είναι αντιστημικός και λέει θα τα κάνει όλα στάχτη και μπούρμπερι. Έτσι δεν είναι? Ναι, εγώ νομίζω, ας πούμε, ένα παράδειγμα στην Αμερική, που εμένα η Αμερική μου αρέσει, είναι μια χώρα που θαυμάζω. Παρακολουθώ το πολιτικό σύστημα πολύ. Έχω πάει ως παρατηρητής του, έχω δει τις εκλογές του midterm. Έχω πάει πολλές φορές στην Αμερικάνικη Γερουσία με τη Βουλή. Έχω γνωρίσει Αμερικανούς πολιτικούς. Διαβάζω Αμερικανική ιστορία πολύ. Μου αρέσει η Αμερική. Είναι χώρα που θαυμάζω. Εγώ δεν ήμουν ποτέ αντι-Αμερικάνος. Πιο πολύ είναι μια χώρα που θαυμάζω. Είσαι στο Οχάιο. Ωραία. Είσαι στο Οχάιο. Και τα τελευταία 15 χρόνια έχουν κλείσει τα 3/4 των εργοστασίων του Οχάιο. Γιατί έχουν πάει στην Κίνα, έχουν πάει στην Κορέα, έχουν πάει, ξέρω εγώ, στη Μαλαισία, έχουν πάει σε όλες τις χώρες. Εσύ έχεις μείνει άνεργος. Είσαι από μια οικογένεια που 3-4 γενιές ζούσαν στα εργοστάσια. Πλάκωσε και ήρθε λόγω των τραπεζών. Και τώρα κάνεις κάποιες δευτερεύουσες δουλειές, γιατί η ανεργία δεν είναι πάρα πολύ ψηλή στην Αμερική, αλλά με ένα εισόδημα πολύ χαμηλότερο. Και βλέπεις την Ανατολική και τη Δυτική Ακτή που ψήφισε μαζικά Χίλαρη και που στήριζε Χίλαρη, οι οποίοι περνάνε πάρα πολύ καλά. Αυτό εσωτερικά δημιουργεί ένα χάσμα το οποίο δεν μπορεί να μην το δεις ότι υπάρχει και δεν μπορεί να μην αντιληφθείς ότι κάποια στιγμή αυτό το χάσμα κάπως θα εκφραστεί. Σήμερα μπορεί να εκφράσει και με τον Τραμπ, αύριο μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Πάντως υπάρχει κάτι εκεί. Υπάρχει κάτι που οι δυτικές ελίτ σε κάποιο σημείο της διαδρομής το χάσανε. Καταρχάς να κάνουμε ένα διάλειμμα, γιατί μετά θα κουβεντιάσουμε και για τη διαφορά εσωτερικής-εξωτερικής πολιτικής, τι περιθώρια έχει. Φυσικά. Εκ των πραγμάτων ο πρόεδρος της Αμερικής, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει πιο πολύ. Πριν κάνουμε το διάλειμμα, να πω ότι δίνουμε 5 διπλές προσκλήσεις για αύριο στις 9 το βράδυ, θέατρο Μουσούρι, και τώρα οι δυο μας, του Αλεξάνδρου Γκέλμαν, σκηνοθεσία Γιώργος Κιμούλης, Λιδία Κονιόρδου. Έτσι, πέσει. Υπουργός. Και ο Πέτρος Φιλιππίδης. Παίζει ακόμα. Ναι, ναι. Θα συνεχίσει να παίζει, λέει. Πέτρος Φιλιππίδης. Για να μπείτε στην κλήρωση, πρέπει να μας πείτε ποιο είναι το όνομα της νέας κυρίας. Πρώτης κυρίας. Πρώτης κυρίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Οφείλω να πω ότι η Λιδία Κονιόρδου δεν ξέρω πώς θα είναι ως υπουργός, αλλά στο οποίο είναι εξαιρετική. Να λέμε τώρα τα σοβαρά. Στα όρια του αντικειμενικού. Δηλαδή, αντικειμενικό. Είναι καταπληκτική. Δηλαδή, όποιος έχει δει τραγωδία με Λιδία Κονιόρδου, παραδέχεται ότι πρόκειται περί μιας κορυφαίας. Βήμα FM κενό. Το όνομα, το, να πάτε στο quiz, πώς λέγεται η γυναίκα του νέου πλανητάρχη. Μην γράψετε Τραμπ, έτσι, γράψετε το μικρό της όνομα. Έτσι, ναι. Το λέμε γιατί μπορεί να είμαστε ζαλισμένοι από το ξενύχτη. Να πούνε και από ποια χώρα είναι, γιατί. Όχι, δεν πειράζει. Η πρώτη μη Αμερικανίδα πρώτη. Η πρώτη μη Αμερικανίδα πρώτη κυρία. 19.600 το στέλνετε. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό. Βλέψαμε Βήμα FM 99,5. Η ώρα πλησιάζει 10:20. Είναι Τετάρτη 9 Νοεμβρίου. Θα την θυμόμαστε για πολλά χρόνια. Ζούμε, όταν ζεις ιστορία σε ενεστώτα χρόνο, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, έτσι. Δηλαδή σήμερα ζούμε η ιστορία που θα καταγραφεί στα βιβλία της ιστορίας το 2116, το 2316. Τη ζούμε εμείς σήμερα, μακριά βέβαια, αλλά τη ζούμε, έτσι δεν είναι? Οι Κινέζοι έχουν μια ωραία παροιμία που λέει σου εύχομαι να μην ζήσεις ενδιαφέροντες καιρούς. Είναι, να μην είναι κατάρα όμως να ζήσει σε ενδιαφέροντες καιρούς. Ανάπα, το ίδιο. Είναι κατάρα. Ναι. Είναι κατάρα για ποιο λόγο? Γιατί για εμάς τους ιστορικούς οι καιροί που έχουν ενδιαφέρον είναι αυτοί που έχουν φασαρίες. Ναι, ναι. Οι καιροί της ηρεμίας. Okay. Τώρα που λες για εμάς τους ιστορικούς, εσύ κάνεις μαθήματα αρχαία ιστορίας, ρητορικής, δεν ξέρω τι κάνεις. Έχω τελειώσει. Εγώ μπήκα στο ιστορικό αρχαιολογικό στην Αθήνα και έχω πάρει πτυχίο ιστορίας. Εδώ και πολλά χρόνια έχω ιδρύσει ένα κέντρο ελευθέρων σπουδών από το 1994 την ακρίβεια. Την ελληνική αγωγή που κάνουμε αρχαία ελληνικά και διάφορα πράγματα. Εγώ εκεί διδάσκω αρχαία ιστορία εδώ και 20 χρόνια. Κάνω κάθε εβδομάδα μάθημα, ένα δίωρο, Τετάρτη 7 με 9, όπου κάνω αρχαία ιστορία φέτος και τώρα συγκεκριμένα βρισκόμαστε στον Πελοποννησιακό Πόλεμο. Φέτος όμως ειδικά ξεκίνησα και ένα καινούριο τμήμα και κάνω μαθήματα ρητορικής. Που συνέβη το εξής. Ήρθε τόσος πολύς κόσμος, αυτό δεν είναι για όλο τον χρόνο, η ιστορία είναι μέχρι το Μάιο. Η ένα-δύο την εβδομάδα. Η ρητορική είναι 6 εβδομάδες, 6 Κυριακές. Λοιπόν, είστε τόσος πολλοί κόσμος που αναγκάστηκα να κάνω και δεύτερο τμήμα. Και έχω γεμίσει 2 τμήματα ρητορικής και κάνω τώρα 10:30 με 1:30 το πρωί και 5 με 8.
Δηλαδή, όταν την Κυριακή είμαι στην ελληνική αγωγή, τώρα κάνω μαθήματα. Και είχε τρομερό ενδιαφέρον, ομολογώ, ρητορική, είχε πολύ ενδιαφέρον, γιατί τώρα τους έχω. Είναι εφαρμοσμένη τέχνη. Δηλαδή, αφού τους έκανα λίγο θεωρία και θα κάνω λίγο θεωρία κάθε φορά, τους σηκώνω πάνω, έχω φτιάξει βήμα, μιλάνε, τους βγάζω σε βίντεο, τους βλέπω να στέκονται, πώς να υψώνουν τη φωνή τους, κάνουν μεταξύ τους debate. Τώρα τους έχω βάλει θέμα για την άλλη εβδομάδα, την Κυριακή δηλαδή, και προετοιμάζονται. Ποιο? Εάν πιστεύουν θα διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα γίνει ομοσπονδία. Και προετοιμάζω τους μαθητές μου να κάνω από μία πεντάλεπτη ομιλία. Και ότι θα γίνει η Ομοσπονδία και ότι θα διαλυθεί. Επιχειρηματολογώντας και έτσι και αλλιώς. Ναι, γιατί στη ρητορική πρέπει να μάθεις να κάνεις και το ένα και το άλλο. Δεν είναι μόνο αυτό που να πω μια πολύ αυτό, ο κύριος Γεωργιάδης. Το όνομα του πρώτου καταγεγραμμένου ρήτορα, ο οποίος ήταν και επιπληρωμή, λεγόταν Κόραξ. Ο Κόραξ, ο οποίος είχε μαθεί τον Τησία. Ο Κόραξ λέει βγάζει άσχημο αυγό. Επειδή έβγαλε τον Τησία, μου το πήγαν στο δικαστήριο. Τον φώναζαν για να διδάσκει. Διότι η ιστορία ποια είναι, έχει ενδιαφέρουσα ιστορία. Επειδή ο Τησία δεν είχε λεφτά και ο Κόραξ ήταν ακριβώς καθηγητής. Κάναν συμφωνία που του άρεσαν ταλαντούχος ότι θα τον πληρώσει ο Τησίας όταν θα κερδίσει την πρώτη του δίκη. Γιατί τότε η ρητορική ήταν για τα δικαστήρια. Mm-hmm. Ο Τησίας λοιπόν να πήρε το πτυχίο, δεν πήγαινε να εξασκήσει. Τι κάνει ο Κόραξ, τον πήγε στο δικαστήριο. Και είπε ο Κόραξ στο δικαστήριο ότι πρέπει να με πληρώσει ό,τι και να γίνει. Διότι αν τον καταδικάσει να με πληρώσει, θα με πληρώσει εφαρμογή τη αποφάσεώ σα. Αν όμω δεν τον καταδικάσει να μην με πληρώσει, τότε επειδή θα κερδίσει την πρώτη δίκη πρέπει να με πληρώσει. Mm-hmm. Και αυτό είπε όχι. Σε κάθε περίπτωση δεν πρέπει να πληρώσω. Γιατί αν με καταδικάστε να τον πληρώσω, έχω χάσει την πρώτη μου δίκη, άρα δεν πρέπει να τον πληρώσω. Αλλά αν με αθώσει να μην τον πληρώσω, σε εφαρμογή τη αποφάσεω δεν πρέπει να τον πληρώσω. Και δείξα μάτια, δεν είναι δίκη καθόλου. Δεν βγάλα άκρη δηλαδή. Πρέπει να πω. Αυτό ήταν σοφιστία τώρα. Σοφιστία. Το δεύτερο ήταν σοφιστία. Όχι, η ρητορική και η σοφιστία πολύ κοντά. Είναι εντελώς όμως. Αυτό ήθελα να πω. Του λέτε ποιο είναι το όριο μεταξύ σοφιστία. Γιατί είναι τόσο δίπλα αυτό. Η ρητορική γέννησε τη σοφιστική και η απάντηση σοφιστική ήταν η φιλοσοφία. Έτσι έγινε. Θέλω να πω ότι η ρητορική θα έπρεπε να ήταν ένα βασικό μάθημα σε όλα τα ελληνικά σχολεία. Ιδιαίτερα τη σημερινή ημέρα. Ιδιαίτερα οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν δουλειές που έχουν σχέση με την επικοινωνία, που δεν βλέπουν. Πάντως, αν θέλει κάποιος να έρθει στο μάθημα, προλαβαίνει γιατί το πρώτο έχουμε γράψει σε βίντεο να το δει. Έχουμε αφήσει 5 θέσεις κενές μόνο, έτσι. 5 θέσεις έχουμε κενές. Στην ελληνική αγωγή στην Αθήνα, 52-21-314 το τηλέφωνο. Αυτή είναι η ζωή. 2-10-52, το λέω αργά και καθαρά, 52-21-314. Τώρα, η εκλογή Τραμπ τι σημαίνει για την Ελλάδα? Άλλο. Καχά, ψυχραιμία. Δεν είναι το τέλος του κόσμου. Δεν βλέπω ξαφνικά διαβάσει αναλύσει ότι. Δεν υπάρχει τέλος του κόσμου. Διότι, κύριε δικαστή, τίποτα δεν είναι τόσο τραγικό όσο φαίνεται στην αρχή που έλεγε στην απολογία. Έτσι, ακριβώς έτσι. Ψυχραιμία. Λοιπόν. Οφείλω να ομολογήσω ότι ο τρόπος με τον οποίο μίλαγε για την εξωτερική πολιτική της Αμερικής δημιουργεί νέα δεδομένα, εάν και εφόσον εφαρμοστεί και στο μέτρο που εφαρμοστεί. Έτσι. Πρέπει να πούμε για το Αμερικανικό Σύνταγμα ότι στην εξωτερική πολιτική ο εκάστοτε πρόεδρος έχει ευρύ πεδίο δράσης. Είναι στη δική του αρμοδιότητα. Άρα μπορεί σε μεγάλο βαθμό να την επηρεάσει ο πρόεδρος της εξωτερικής πολιτικής. Σε αντίθεση έτσι. Με τον εσωτερική που ασφαλίζει στην εσωτερική έχει πολλές, αλλά ξέρετε τώρα έχουν πλειοψηφία ρεπουμπλικανοί και στο Κογκρέσο και την Προεδρία. Ενώ ο Ομπάμα. Από το δεύτερο χρόνο της Προεδρίας του δεν είχε το Κογκρέσο. Ο Ομπάμα για να περάσει ένα νομοσχέδιο γιατί στην Αμερική, πώς λέτε, το Αμερικανικό σύστημα έχει check and balances πάρα πολλά. Κανείς δεν έχει την απόλυτη εξουσία. Άρα τι συνέβαινε εκεί, γινόταν συνέχεια ένα συμβιβασμό μεταξύ του Λευκού Οίκου και του Κογκρέσου, του Λευκού Οίκου που ήταν δημοκρατικό και του Κογκρέσου που ήταν ρεπουμπλικανικό. Τώρα θα είναι ρεπουμπλικανικό και το Κογκρέσο, γιατί από ό,τι φαίνεται κερδίζουν και τις έδρες στη Γερουσία και στη Βουλή οι Ρεπουμπλικανοί σήμερα. Είναι δηλαδή μεγάλη νίκη του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος γενικά. Θα έχει. Το ίδιο κόμμα έχει και το Λευκό Οίκο και το Κογκρέσο. Άρα τα περιθώρια ασκήσεως πολιτικής του Τραμπ, στο μέτρο που η πολιτική αυτή συμφωνεί με το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, γιατί θυμίζω ότι ο Τραμπ δεν ήταν τελείως αποδεκτός από το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, είχε και εσωτερικά προβλήματα εκεί. Βεβαίως, είχαν προτείνει καν να μην τον βάλουν για υποψήφιο, έτσι στο τέλος. Κάποιοι, όχι η πλειοψηφία, αλλά πάντως γνωστοί Ρεπουμπλικανοί, θυμάμαι ο Μακέιν τελευταίος. Που απέσαι την υποψηφιότητα, την υποστήριξη του Τραμπ λόγω του ψήφιου. Ο πρόεδρος επίσης. Με τις γυναίκες. Ο μπαμπάς Μπούς και η Ρώση είπε: παιδιά, εγώ δεν ψήφισα. Δεν το είπε, άφησε μια γραμματέα να το διαρρεύσει, αλλά. Εντάξει, στην ουσία το είπε. Ναι. Στην ουσία το είπε. Λοιπόν, θέλω να πω όμως ότι σε κάθε περίπτωση ο Τραμπ είναι ένας ρεπουμπλικανός πρόεδρος με ένα ρεπουμπλικανικό κογκρέσο. Άρα η ισχύ του είναι αρκετά μεγαλύτερη. Ωραία. Στην εξωτερική πολιτική λοιπόν που έχει πολύ πιο λιμένα τα χέρια του. Αυτό εκφράζει, έχει πει πράγματα περίεργα. Πρώτα απ' όλα εκφράζει έναν απομονωτισμό. Όπως θυμάστε και κατηγορήθηκε πολύ αυτό, εκφράζει μια διαφορετική σχέση με τη Ρωσία και μια, ας το πούμε έτσι, επιμερισμό της παγκόσμιας ευθύνης με τη Ρωσία. Έχει ζητήσει οι χώρες του ΝΑΤΟ να πληρώνουν για την προστασία που τους παρέχει ο Αμερικανικός στρατός. Έχει ζητήσει κυρώσεις στη Σαουδική Αραβία, εάν η Σαουδική Αραβία δεν στείλει στρατό κατά του ISIS. Είναι μια τελείως διαφορετική οπτική γωνία
της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής. Από την άλλη, κάποιο στοιχείο που νομίζω μπορεί να έχει ενδιαφέρον για μας είναι ότι πολύ οξύτατα κακές σχέσεις του Ερντογάν από ό,τι φαίνεται με τον Τραμπ. Ο Ερντογάν έχει μιλήσει πολύ κατά του Τραμπ. Δεν ξέρω αν αυτό θα περιάσει. Μπορεί να αυτά να είναι επαιπτερώντες σε κάποια περίπτωση. Αλλά θέλω να πω ότι όλα πάντα δούμε τώρα από ένα διαφορετικό πρίσμα. Και βέβαια έχει πει αυτό, είναι όμως για το εσωτερικό μάλλον περισσότερο, ότι θα υψώσω ένα τεράστιο φράκτη και δεν θα αφήσω κανένα Μεξικανό να έρθει στην Αμερική. Είπαμε ότι εκφράζει πολιτική απομονωτισμού. Έχει πει ότι θα αναδιαπραχθεί την ναύτα, θα την ξανακάνει από την αρχή. Έτσι, έχει πει διάφορα. Ξαναλέω. Αυτά τα κάνουμε μια γενική θεωρητική συζήτηση. Έτσι. Οι σχέσεις Ελλάδος-ΗΠΑ είναι ισχυρές. Αυτό δεν αλλάζει από το ποιος είναι πρόεδρος Αμερικής. Θα παραμείνουν ισχυρές. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που ενδιαφέρει τις πολιτείες στο παγκόσμιο σύστημα ασφάλειας που έχουν και ειδικά αυτή την περίοδο για πολλούς και διαφόρους λόγους. Πιστεύω παίζει ρόλο και την κακή σχέση που έχουμε με την Τουρκία, γιατί με την Τουρκία κακές σχέσεις και εκεί η δημοκρατική διακυβέρνηση. Δεν ξέρω αν θα έχει ο Τραμπ, αλλά η δημοκρατική διακυβέρνηση είχε πλέον πολύ κακές σχέσεις με την Τουρκία. Άρα θέλω να πω ότι η ζωή συνεχίζεται. Θα βρούμε τον τρόπο να συνεχίσουμε και με τον Τραμπ. Εδώ ίσως να έχουμε ένα πρόβλημα, επειδή είναι μια αντισυστημική ψήφος μέσα ή έξω από εισαγωγικά. Αυτού του τύπου η αντισυστημική ψήφος πρέπει να το περιμένουμε ότι θα κοιτάξει να την εκμεταλλευτεί εδώ στην Ελλάδα η Χρυσή Αυγή. Άλλωστε η Χρυσή Αυγή ήταν και η πάρα πολύ πρώτη, η οποία βγήκε και είπε. Ναι, πανηγύρισε. Αυτό... Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτού τύπου οι άνθρωποι είχαν βγει να υποστηρίξουν τον Τραμπ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο Τραμπ υποστηρίζει αυτούς τους ανθρώπους. Μην μπερδευόμαστε. Ναι, είναι διαφορετικά πράγματα. Διαφορετικά πράγματα. Mm-hmm. Αρχικά να σπεύσουν να υποστηρίζουν τον Τραμπ, κυρίως από τη διαστολή με την Χίλαρη, που ήταν το ακριβώς ανάποδο. Mm-hmm. Από αυτή την έννοια το λέω. Δεν σημαίνει ότι ο Τραμπ υποστηρίζει τη Χρυσή Αυγή. Μην μπούμε τέτοια πράγματα. Συμφωνούμε, αλλά λέμε ότι επειδή απευθύνεται και σε ένα κοινό που αυτή την κριτική σκέψη και ανάλυση δεν μπορεί να την έχει, έτσι έχουμε ένα θέμα. Η Χρυσή Αυγή δηλαδή. Εγώ το παίρνω διαφορετικά, κύριε Προβατά. Να σα πω όπως το πα στην αρχή. Το ρεύμα του έθνους κράτους, το ρεύμα της αντιπαγκοσμιοποιήσεως, είναι ισχυρό και αυτό είναι στην ουσία που πρέπει να μας απασχολήσει, να μην μείνουμε στο πρόσωπο. Mm-hmm. Δηλαδή πέρασε η Δύση μια περίοδο περίπου 30 ετών φουλ υπερπαγκοσμιοποιήσεως και ο Τραμπ εκφράζει ένα ανάποδο ρεύμα. Ακόμα και η αμφισβήτηση της λεγόμενης πολιτικής ορθότητος, αυτό είναι στην ουσία. Ναι, αυτό θέλω να πεις ότι η ρατσιστική, η σεξιστική αντίληψη που έχει ο Τραμπ στις γυναίκες. Ο Τραμπ έχει πει πράγματα που δεν μπορούσε να διανοηθεί κανείς να πει πολιτικό στην Αμερική. Η Αμερική είναι μια χώρα, ξέρεις, που δεν μπορεί να πεις. Ακολουθείς κάποιες νόρμες, ας το πούμε έτσι. Ο Τραμπ έσπασε όλες αυτές τις νόρμες. Τα είπε ως πλούσιος περισσότερο παρά ως πολιτικός. Τώρα θα γίνει πολιτικός. Δηλαδή με την άνεση. Τα είπε με την άνεση ότι είμαι ο Τραμπ και σε έχω γραμμένο. Από αυτή την έννοια. Ναι, γιατί τώρα θα γίνει πιο πολιτικός. Πάντως η ομιλία που έκανε τώρα. Ναι, ήταν πολιτικός. Είναι τελείως πολιτικά ορθή. Είναι ομιλία establishment. Για όσους την ακούσετε, μιλάμε για την ομιλία που είναι η πρώτη που κάνει αφού είναι πλέον πρόεδρος. Όπου αν το ακούς κανείς, το ξαναλέμε. Δεν έχει καμία σχέση. Εγώ είμαι ο λεφτάς, ο οποίος δεν έχω κανένα ή κανέναν. Είμαι πλέον. Εγώ εκλαμβάνω θετικό σήμα αυτή την ομιλία. Προφανώς. Συγχαίρω την κυρία Κλίντον για τη μεγάλη προσφορά που έκανε στο αμερικανικό έθνος. Η χώρα διχάστηκε. Τώρα πρέπει όλοι μαζί να κυβερνήσουμε κτλ. Θα είμαι πρόεδρος όλων των Αμερικανών. Ναι, και με καλό τόνο φωνής, επαναλαμβάνω. Ζητάω τη βοήθεια αυτών που δεν με ψήφισαν, είπε. Του στείνω και ακόμη σε αυτού πηγαίνω και του στείνω χείρα βοήθεια. Ήταν εντυπωσιακή η ομιλία. Ωραία. Λοιπόν, η ώρα έχει πάει 10:30. Θα ακούσουμε τους τίτλους των ειδήσεων με την κυρία Ελιάνα Σκιαδά. Και να πω πριν από τους τίτλους ότι για να κερδίσετε 5 διπλές προσκλήσεις για αύριο σε 9 το βράδυ στο θέατρο Μουσούρι και τώρα οι δυο μας, το Αλεξάνδρ Γκέλμαν, έτσι, σκηνοθεσία Γιώργος Κιμούλης και πρωταγωνιστές Πέτρος Φιλιππίδης, Λιδία Κονιόρδου, γράψτε μας ποιο είναι το όνομα της κυρίας Τραμπ. Το μικρό της όνομα. Βήμα FM κενό, την απάντηση του quiz και το όνομά σας στέλνει στο 19600. Ακούγεστε. Επιστρέψαμε, εδώ είμαστε. Βήμα FM 99,5. Ενώτης Παπαδόπουλος, Μάκης Προβατάς. Έχουμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Να κάνω μια ερώτηση εγώ, γιατί με αυτά και με αυτά, με τα SURU, με τις εκλογές αμερικάνικες, άκουγα χτες 88.000 θέσεις εργασίας χάθηκαν το τελευταίο τρίμηνο, έβγαλε η Εργάνη. Όλα τα άλλα τώρα, βγήκε ο Τραμπ, δεν βγήκε ο Τραμπ. Πριν φτάσουμε στα δικά μας. Αυτή είναι πολύ μεγάλη είδηση, πλέον. Ωραία, μισό λεπτό. Η δήλωση του Εμμύρη του Κατάρ.
ότι επενδύει στην Ελλάδα είναι ανέκδοτο. Εντάξει. Πριν φτάσουμε να τελειώσουμε, να πούμε για τον. Να ρωτήσω κάτι για τον Ομπάμα πριν φτάσουμε στα εσωτερικά. Αν δεν φτάσουμε στο σημείο να λένε οι επενδυτές, τι ωραία που είναι να κάνεις επένδυση στην Ελλάδα, ναι. Θεού πρόσωπο δεν θα δούμε, παιδιά. Θα ανακυκλώνουμε τη μιζέρια μας και θα βλέπουμε τα παιδιά μας να πηγαίνουν έξω. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Σωστό είναι αυτό. Σωστό. Πάντως, ο καινούριος υπουργός φαίνεται πιο κοντά. Ποιος είναι ο καινούριος υπουργός? Παπαδημητρίου, πώς λέγεται. Παπαδημητρίου. Φαίνεται πιο κοντά στα πράγματα από ό,τι ήταν ο προηγούμενος. Αρχή άνδρα δείκνηση. Ναι. Εγώ περιμένω από τον Παπαδημητρίου και του εύχομαι και καλή επιτυχία. Εγώ να ξεκαθαρίσω, εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους υπουργούς. Δεν προκαταλαμβάνω κανένα αρνητικά, γιατί εμένα με ενδιαφέρει η Ελλάδα να πηγαίνει καλά. Και εύχομαι να πάρει και το QE η Ελλάδα και να πάρει τη δίμηση του χρέους τώρα η Ελλάδα και να γυρίσει ο κ. Τσίπρας τριαμβευτής από το Δεκέμβριο από τις Βρυξέλλες. Αυτά τα εύχομαι πραγματικά. Είναι για το καλό όλων μας να γίνουν. Τώρα, από τη θεωρία στην πράξη, μεσολαβεί μια πολύ μεγάλη απόσταση. Σωστό. Θα το δούμε. Ξαναλέω. Είσαι υπουργός ανάπτυξης, ο κ. Παπαδημητρίου. Είπαμε, καλή επιτυχία. Το πρώτο που να κάνει τώρα είναι να πάρει τον Εμμύρη εκεί πέρα και να του πει: ελάτε εδώ, τι πρόβλημα έχετε, πού κολλήσατε, να σας το λύσω εγώ τα προβλήματα. Μπείτε κάτω να νομοθετήσει, να νομοθετήσει η Βουλή αν χρειάζεται. Διότι ξαναλέω, αν δεν δώσουμε το σήμα στους επενδυτές ότι γινόμαστε μια επιχειρηματικά φιλική χώρα και ότι θέλουμε να φέρουμε επενδυτές, στο τέλος θα πεινάσουμε όλοι. Είναι πάρα πολύ απλό. Και 88.000 θέσεις εργασίας που χάθηκαν και τελειώνουν και τουριστική χρονιά. Στο τρίμηνο, έτσι, στο τρίμηνο και ήταν μέσα και. Ήταν εντυπωσιακό, mm-hmm. Εγώ το είχα πει αυτό και σε άλλη εκπομπή, ότι τον Αύγουστο ήταν ο πρώτος Αύγουστος μετά από 10 χρόνια που μετράμε που είχαμε αρνητικό ισοζύγιο στην Αργάνη. Ναι. Έχει ξαναγίνει Αύγουστο αυτό ποτέ? Αυτό βέβαια περιλαμβάνει και τη μαύρη εργασία, έτσι. Θέλω να πω ότι όλα μπορεί... τα περιλαμβάνει. Ναι, αλλά και πέρσι τα περιλάμβανε και τα πρόπερσι τα περιλάμβανε και κάθε χρόνο τα περιλάμβανε. Λέω ότι φέτος τον Αύγουστο, που είναι κατεξοχήν τουριστικός μήνας, είχαμε περισσότερες απολύσεις από προσλήψεις. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Πολύ εντυπωσιακό. Πάντως η νέα κυβέρνηση, εμείς κάνουμε πολύ. Ποια είναι η νέα κυβέρνηση? Αυτή η νέα κυβέρνηση του Τσίπρα. Καλά, δεν είναι και πολύ νέα. Θέλω να πω, τι έκανε τώρα εδώ πέρα ο Τσίπρας? Εγώ θα με ρωτήσει για το θέμα φίλου μετά. Όχι, έδιωξε διάφορους οι οποίοι προσπαθούσαν να βάζανε εμπόδια. Ποιους έδιωξε, δηλαδή? Πήγε το σκουλέκι, τον πήγε στο εσωτερικό. Και τι γιατί από εσωτερικό δεν μπορεί να κάνει προβλήματα? Ναι, αλλά δεν μπορεί να σταματήσει. Δεν πειράζει να σταματήσει. Όχι. Ο υπουργός εσωτερικών είναι ένας πανίσχυρος υπουργός. Έχει τρομερές μνημονιακές υποχρεώσεις. Αναβαθμίστηκε. Και καλά. Είναι πολύ ισχυρότερος υπουργός του Υπουργού Περιβάλλοντος. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Κάνεις λάθος. Δεν μπορεί να μην ιδιωτικοποιήσει. Το σκουρλέτι, εάν θες να στείλεις μήνυμα ότι διώχνεις τους υπουργούς που σου φέρνουν προβλήματα στο πρόγραμμα, το σκουρλέτι το θέλεις έξω. Σωστό. Να τον κάνεις υπουργό εσωτερικών. Παρ' όλα αυτά, προφανώς είναι καλύτερο στο εσωτερικών παρά να είναι στο ανάπτυξη και να μπορεί να ιδιωτικοποιήσει τον ΟΤΕ. Μα σου ξαναλέω όμως, μπορεί να μην μπορεί να σταματήσει την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, μπορεί να κάνει δεκάδες άλλα πράγματα όμως το κράτος, που εξαρτώνται από το Υπουργείο Εσωτερικών. Δεν είναι έτσι. Ο ενασχηματισμός που έκανε δεν είναι αυτός που είχε υποσχεθεί στις αγορές. Ο Τσίπρας είχε υποσχεθεί, θα έδινε μήνυμα ότι πάει να τελειώσει την αξιολόγηση και να κάνει μια κυβέρνηση πολύ διαφορετική από την προηγούμενη. Αντικειμενικά, δεν το λέω τώρα πολιτικά αντικά. Δεν είναι αυτός ο ασχηματισμός αυτό που περίμεναν οι αγορές. Πάντως φαίνεται πάει να τελειώσει την αξιολόγηση μέχρι το τέλος του χρόνου, άντε μέχρι το Γενάρη. Αυτό μένει να το δούμε. Ναι, προφανώς. Δεν βιάζεσαι. Δεν βιάζομαι. Είσαι βιαστικός. Αντίθετα, εγώ λέω ότι είναι. Είδε το φως το αληθινό. Θα σου πω κάτι από το σημερινό, για να μιλάμε, μην είμαστε και εκτός επικαιρότητας. Τι ακριβώς θα πει η εκλογή Τραμπ για το ρόλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο ελληνικό πρόγραμμα? Γιατί μέχρι τώρα είχαμε έναν Ομπάμα και έναν Λιού, οι οποίοι πιέζανε προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Υπέρ της Ελλάδας. Τώρα ο Τραμπ. Υπέρ της Ελλάδας. Τώρα ο Τραμπ τι. Το θυμίζουμε. Γιατί ο Τραμπ είναι, είπαμε, του απομονωτισμού. Είναι σε άλλη γραμμή. Ναι. Εμείς ευχόμαστε να συνεχίσει να πιέζει υπέρ της Ελλάδας, εννοείται. Έτσι το ξεκαθαρίζω. Και κανένα μας δεν συμφέρει να είναι στην άλλη μεριά. Παρεπιπτόντως, βλέπετε αντικείμενο σοβαρό, εκτός από το ότι θα χαρούν πολύ που θα τον δούμε στην επίσκεψη Ομπάμα πλέον στην Ελλάδα? Κοιτάξτε, Ομπάμα. Δεν είναι μόνο ότι είναι ένας δημοκρατικός πρόεδρος που τελειώνει η θητεία του και έχει ένας ρεπουμπλικανός πρόεδρος, άρα έχουμε αλλαγή διοίκησης, new administration στην Αμερική. Ο ίδιος ο Ομπάμα ήταν πολιτικός αντίπαλος του Τραμπ. Τις τελευταίες 15 μέρες ο Ομπάμα έδωσε πιο πολλές συνεντεύξεις και έκανε πιο πολλές προεκλογικές ομιλίες από ό,τι έκανε η Χίλαρη. Δεν είναι δηλαδή ένας ουδέτερος πρώην πρόεδρος, είναι ένας εξαιρετικά ταυτισμένος αντι-Τραμπ πρόεδρος. Άρα προφανώς η ικανότητα επηρεασμού του της πολιτικής επομένης διοίκησης είναι. Ανύπαρκτη. Ναι. Άρα υπό την έννοια αυτή δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί, τι ποια δέσμευση μπορεί να αναλάβει ο Ομπάμα έναντι της Ελλάδος ή της Ευρώπης, δεν ξέρω. Και η πίεση στη Μέρκελ. Εγώ επαναλαμβάνω, επειδή εγώ μ' αρέσει η Αμερική, εγώ θέλω να έρθει η Αμερικανή πρόεδρο εδώ. Προφανώς. Χαίρομαι που θα έρθει. Καλώς έρχεται.
καλοδεχούμενος είναι. Θέλω να υπενθυμίσω ότι την περασμένη φορά που ήρθε ο Αμερικανός πρόεδρος στην Ελλάδα, ο κύριος Τσίπρας, ήταν επικεφαλής της πορείας εναντίον της επισκέψεως Κλίντον. Και ο Κοντονής είναι υπουργός δικαιοσύνης. Ήταν στο δικαστήριο εκεί που δίκαζε τον. Και του είχε ρίξει σόβια. Αλλά γλιτώσαμε επειδή ο Καζάκος είπε εντάξει. Τώρα χαίρομαι που ο κύριος Κοντονής, που είναι καλός υπουργός στον αθλητισμό, να το πω αυτό, είναι σοβαρός άνθρωπος, θα είναι εκεί να υποδεχτεί τον πρόεδρο Ομπάμα και να μην του ρίξει σόβια αυτή τη φορά. Αυτά τα θεωρώ καλά πράγματα για την Ελλάδα. Σιγά σιγά πίζει το κεφάλι, το γιαούρτι γίνεται κανονικό πικτό. Τα νεανικά αυτά, οι νεανικές αριστερές ανοησίες τελειώνουν γρήγορα, γρήγορα γίνονται κανονικοί άνθρωποι. Εντάξει, αυτά όλα είναι καλά. Ναι. Τώρα, τι ήθελα να πω. Εσείς προηγήσετε σε όλες τις δημοσκοπήσεις. Μέχρι 24 μονάδες έχω δει. Το ίδιο έκανε και η Χίλαρη. Όχι, δεν προηγεί το 24 μονάδες η Χίλαρη. Λιγότερο. Ακόμα όχι λιγότερο. Επειδή ακούω ότι πέσανε έξω δημοσκοπήσεις, εμένα μου αρέσει να μιλάμε πρακτικά και λογικά. Ναι. Όλες οι τελευταίες δημοσκοπήσεις, τις τελευταίες 10 μέρες, έδειχναν μεγάλη στροφή υπέρ Τραμπ. Όλες. Ναι, θυμίζω ότι η Κλίντον είχε φτάσει 10 μονάδες μπροστά. Και στις τελευταίες δημοσκοπήσεις υπήρχαν και δύο δημοσκοπήσεις που δίναν τον Τραμπ μπροστά μία με δύο μονάδες. Και αυτές που ήταν υπέρ της Χίλαρη, τις 10 μονάδες είχαν κάνει 2, 3, 1,5. Στο όριο στατιστικού λάθους λέγανε κιόλας. Θέλω να πω ότι οι δημοσκοπήσεις την στροφή υπέρ Τραμπ την είχαν δει στην Αμερική. Για να είμαστε τώρα λογικοί. Ναι. Δεν φοβάσαι λοιπόν εδώ πέρα ότι υπάρχει ένα υπόγειο ρεύμα. Το οποίο λέει στις δημοσκοπήσεις ότι εμείς θα ψηφίσουμε Νέα Δημοκρατία, αλλά μετά θα πάει να ψηφίσει Τσίπρα. Όχι. Γιατί τώρα υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Τον Τσίπρα τον έχουν δει στην εξουσία. Δεν είναι το προσδοκόμενο. Ο Τραμπ έχει την προσδοκία. Δεν ξέρουμε πώς θα είναι για τον Τραμπ μετά από 4 χρόνια οι Αμερικανοί. Μην βιαζόμαστε. Έτσι. Με τον Τσίπρα δεν έχει πια την προσδοκία. Ξέρει τώρα τι είναι ο Τσίπρας. Τον έχει καταλάβει καλά. Και κάθε μέρα περνάει, το καταλαβαίνει και καλύτερα. Άρα δεν υπάρχει σύγκριση. Όχι, δεν το θα ανησυχώ καθόλου αυτό. Ο Τσίπρας θα χάσει εκλογές όποτε και αν γίνουν. Απλώς όσο καθυστερεί τις εκλογές θα τις χάσει με μεγαλύτερη διαφορά. Ναι, αλλά ταυτόχρονα λέτε ότι όσο καθυστερεί θα τις χάσει με μεγαλύτερη διαφορά, αλλά θα είναι εναντίον της κοινωνίας. Δηλαδή όσο εσείς αυξάνετε το ποσοστό σας, τόσο. Μα εγώ θέλω να γίνουν σήμερα εκλογές. Εγώ θεωρώ χαμένο χρόνο την περίοδο Τσίπρα. Πραγματικά το λέω. Και θεωρώ χαμένο χρόνο για αυτό που είπατε πριν, για τις 88.000 εργασίες που χάθηκαν. Για τον εμίρη του Κατάρ που λένε είναι ανέκδοτο να πάνε να κάνεις επένδυση στην Ελλάδα. Για τους φόρους που έρχονται από 1η-1η 17 που δεν αφήνουν καμία επιχείρηση να δουλέψει. Για μένα αυτά όλα είναι ακολουθούμε τον ανάποδο δρόμο. Πρέπει να πάμε στη Θεσσαλονίκη και γυρνάμε προς το Ηράκλειο της Κρήτης. Προφανώς. Να πούμε ότι οι 88.000 θέσεις που λέμε, γιατί μπορεί κάποιος να μην το παρακολούθησε, είναι στο τελευταίο τρίμηνο επίσημα στοιχεία που περιλαμβάνει. Ναι, από την Εργάνη επίσημα στοιχεία, και, γιατί κάποιος μπορεί να σκεφτεί τι είναι 88.000 θέσεις μπροστά στο 1,5 εκατομμύριο γιατί, κατά περίοδους. Αλλά είναι πολύ σημαντικό και πολύ ενδεικτικό νούμερο αυτό. Και κάποιος αναρωτιέται, σταθερά παραμένει το ερώτημα. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία θα είναι υποχρεωμένη να βγει και να κάνει πράγματα αμεσότατα. Όταν κάνει την όποια κυβέρνηση, αμεσότατα. Τι είναι αυτό που θα κάνει η Νέα Δημοκρατία και δεν αρνείται να το κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ? Νομίζω ότι το έχουμε πει, αλλά το ξαναπώ. Ναι, γιατί πρέπει κάποιος να το καταλάβει. Η Νέα Δημοκρατία θα κάνει μεγάλη μείωση δημοσίων δαπανών με αντάλλαγμα τη μείωση των φόρων και θα ψηφίσει όλες τις φιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις για να πάρει μπρος. Αυτό σε συνεργασία με τους ξένους. Θα πάει δηλαδή στους ξένους. Θα πάει στους ξένους, θα τους πει τι δημοσιονομικό κενό θέλετε να καλύψουμε αυτούς τους φόρους. Χ. Αυτούς τους φόρους, αυτό το κενό, θα το καλύψουμε με ψήφι δημοσιονομικές περικοπές. Και αυτούς τους φόρους που βάλατε, θα τους κάνουμε. Ωραία. Ο άλλος λέει περικοπές, ο να πωλήσει. Και τι θα κόψετε δηλαδή? Όχι, δεν θα κάνουμε απολύσεις, δεν χρειάζεται απολύσεις. Είναι ψέματα αυτό που λέει. Δεν χρειάζεται απολύσεις. Πρώτα απ' όλα δεν μπορείς να κάνεις απολύσεις. Θα κάνουμε όμως μετατάξεις. Υποχρεωτικές. Ναι, αυτό το κάνουμε. Και δεν κάνουμε αυτό που κάνουν οι Πολάκες με τον Ξανθό που βάζουν ξανά να είναι δημόσιοι υπάλληλοι, οι καθαρίστριες και οι φυλάκες στα νοσοκομεία. Θα είναι outsourcing, θα είναι ιδιωτικές εταιρείες. Έτσι. Αυτά θα γίνουν. Θα κάνουμε διαγωνισμούς που τώρα δεν κάνουν κανέναν. Άλλο κράτος με τον Κυριάκο. Με τον κράτος, όχι τον Κυριάκο, θα είναι ένα κράτος μαζεμένο, νοικοκυρεμένο και θα προσπαθήσουμε να δώσουμε την ευκαιρία στην ιδιωτική οικονομία να λειτουργήσει. Το έχουμε ξανακούσει αυτό, έτσι. Και επί Καραμάλι, ότι το κράτος θα τον νοικοκυρέψει και τα λοιπά και θα το επανιδρύσει. Νότι μου, είσαι πάντα προβοκάτορ. Χωρίς να θέλω να πω, να φανούν να δικαιολογήσω τίποτα του παρελθόντος. Αλλά άλλη εποχή πρώτου 10, άλλη εποχή μετά 10, Νότι μου. Άλλο. Μην κάνει ατυχή συγκρίσει. Και να πει κάτι. Τον κατηγορούν τον Καραμαλή και εσύ να σε ακούσει να στο ραδιόφωνο και τα χώνετε και πέρα στη αριστερή. Ευχαριστήσει να βρίσκετε τον Καραμαλή ω εύκολο στόχο. Αλλά να σου πω κάτι. Όταν πήγε να κάνει και τίποτα ο Καραμαλή, βγαίνατε εσύ να τον υποστηρίξετε. Όχι, αυτό είναι σωστό. Θυμάσαι το λιμάνι του Πειραιά που είχε πάει ο Γιώργος εκεί πέρα με του Κρήτε αγρότε και τον ψεκάλανε. Θυμάσαι και την Κόσκο που είχε έρθει ο πρόεδρο τη Κίνα και δεν μπορούσαμε να πάμε στο λιμάνι του Πειραιά να υπογράψει γιατί είχαν κλείσει το λιμάνι και Πασόκη και Σιριζέη. Δυστυχώ δεν ήμουν αυτό. Έτσι είναι, απολύτως.
Λοιπόν, ένα μικρό διάλειμμα, γιατί έχω. Πριν πάμε μισό διάλειμμα, να πω ότι 5 διπλές προσκλήσεις. Ναι. Θέλω να με ρωτήσετε για το Φίλιππ. Αυτό θα το ρωτήσουμε. Και τώρα οι δυο μας, το Αλεξάνδρ Γκέλμαν, σκηνοθεσία Γιώργος Κιμούλης, πρωταγωνιστές Πέτρος Φιλιππίδης, Λιδία Κονιόρδου, υπουργός πολιτισμού, για αύριο στις 9 η ώρα το βράδυ. Ποιο είναι το όνομα της συζύγου? Το μικρό όνομα της κυρίας Τραμπ, της πρώτης κυρίας πλέον εδώ και λίγες ώρες των Ηνωμένων Πολιτειών. Λοιπόν, η ώρα είναι 10 και 50 και 15 δευτερόλεπτα. Έχετε 4,5 λεπτά να μας πείτε αυτά που θέλετε να μας πείτε για τον Νικό Φίλη. Δεν κρατιέσαι. Λοιπόν, δεν ξέρουμε και εμείς τι θέλει να πει. Θέλω να τοποθετηθώ. Γιατί... Ήτανε φάουλ αυτό που έκανε ο Τσίπρας. Λοιπόν, να τα πω λίγο με τη σειρά. Ναι, γιατί σε βλέπω ότι. Εγώ είμαι δεξιός. Δεν πιστεύω στο χωρισμό κράτους και εκκλησίας. Σέβομαι πάρα πολύ την εκκλησία και πιστεύω ότι όλη η πολιτική την οποία ίσχυσε ο κύριος Φίλης ήταν απαράδεκτη. Υπό την έννοια αυτή, χαίρομαι που με συγχωρείς. Γιατί είναι απαράδεκτο να λέει. Με συγχωρείς. Γιατί είναι απαράδεκτο να λέει ότι το βιβλίο των θρησκευτικών. Να ολοκληρώσω. Θα πεις, θα το μιλήσει αυτό. Είπα, εγώ είμαι δεξιός. Ναι. Και αυτά τα θεωρώ απαράδεκτα. Και υπό την έννοια αυτή, χαίρομαι που ο κύριος Τσίπρας έβγαλε τον κύριο Φίλη. Γιατί αυτό δείχνει μια μεγάλη ιδεολογική ήττα της αριστεράς. Γιατί όμως είναι απαράδεκτο το βιβλίο των θρησκευτικών να αντιμετωπίζει. Να... Ο κύριος Φίλης όμως. Εξήγησέ μου το αυτό, δεν το καταλαβαίνω. Γιατί είναι απαράδεκτο το βιβλίο των θρησκευτικών. Διότι στο άρθρο 16 του Ελληνικού Συντάγματος η ελληνική πολιτεία αναλαμβάνει την υποχρέωση όχι μόνο να διαπαιδαγωγήσει τα παιδιά ως προς την πολιτιστική τους επάρκεια, αλλά και ως προς τη χριστιανική τους παιδεία. Okay. Άρα για μας. Το σύνταγμα που έχουμε δεν λέει ότι έχουμε ένα ουδετερόθρησκο. Δεν είπα ουδετερόθρησκο. Αλλά εγώ που είμαι μουσουλμανάκι και έχουμε κάμπο. Δεν μιλάμε τώρα για το μουσουλμανάκι. Δεν θα κάνει θρησκευτικά το μουσουλμανάκι. Μιλάμε για το ελληνοπουλάκι. Που είναι ορθόδοξο και είναι από ορθόδοξη οικογένεια. Λοιπόν, αλλά τι θα κάνουμε κατά με το μουσουλμανάκι? Θα τα αποκλείσουμε από την. Κατά τη δική. Δεν είπα κανένα να αποκλείσουμε κανέναν. Θα κάνει το μουσουλμανάκι, αυτό θα κάνει το μουσουλμανάκι. Αλλά ο κύριος κορμός της παιδείας μας είναι για την πλειοψηφία. Μάλιστα. Και η μεγάλη πλειοψηφία είμαστε Έλληνες Ορθόδοξοι. Τι να κάνουμε τώρα. Άρα, κατά τη γνώμη μου, πρέπει πάντα μια κυβέρνηση, μια υπουργός παιδείας, αυτόν τον συνυπολογίζει και να το σέβεται. Όλα αυτά τα χρόνια όμως που τα έλεγα εγώ αυτά, γιατί αυτά τα λέω όσα χρόνια είμαι στην πολιτική. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια είχα πάντα στα παράθυρα, στις εκπομπές, στη Βουλή, κάποιους αριστερούς που ήρθαν στη Βουλή και δεν κάναν θρησκευτικό όρκο, που θέλουν χωρισμό κράτους και εκκλησίας, που θέλουν άλλο τύπο τα θρησκευτικά. Αυτά είναι αριστεροί. Συμφωνούμε. Ναι. Πολύ ωραία. Αυτό δεν διαφημίζαμε αυτά τα χρόνια. Γι' αυτό δεν μάχονταν, υποτίθεται. Πολύ ωραία. Πήραν λοιπόν την εξουσία. Με συγχωρείς. Διάβασα στο Twitter ένα σχόλιο που το θεωρώ κορυφαίο. Άκου σχόλιο. Ο Τσίπρας έδιωξε τον Φίλη κατά εντολή του Αρχιεπισκόπου. Τρεις τελείες. Κατά εντολή του Καμένου, νομίζω. Κατά εντολή του Αρχιεπισκόπου. Α, τον Καμένο. Αρχιεπίσκοπος. Α, ο Αρχιεπίσκοπος βάλε τον Καμένο να τρέχει. Και μπράβο. Και πλευράς εκκλησίας πολύ καλώς έκαμε. Κατά εντολή του Αρχιεπισκόπου. Τρεις τελείες. Πρόσεξε. Τέτοιο χωρισμό κράτους και εκκλησίας είχαμε να δούμε από την εποχή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, δες τι είναι αριστερή, ρε παιδιά. Δείτε τι άνθρωποι είναι. Αφού μας πρίξαν όλα αυτά τα χρόνια. Για το χωρισμό κράτους και εκκλησίες. Για να μην έχουμε θρησκευτικό όρκο. Για να μην ορίζουν οι παπάδες τι θα κάνει η πολιτική. Αυτά δεν μας λέγανε. Εκλέγουν ένα πρωθυπουργό που ορίζει το υπουργικό συμβούλιο αυτό που λέει ο Αρχιεπίσκοπος. Με συγχωρείς. Αυτά εγώ χαίρομαι τα βλέπω. Παραλαμβάνω, θεωρώ θετικό ότι έφυγε ο κύριος Φίλης. Χαίρομαι ως δεξιός που έφυγε ο κύριος Φίλης. Είναι ιδεολογικός και πολιτικός μου αντίπαλος ο κύριος Φίλης. Και χαίρομαι που ο κύριος Τσίπρας έκανε αυτό που ήθελα εγώ. Όμως αντιλαμβάνομαι ότι για τους αριστερούς αυτό είναι μια τεράστια ιδεολογική ήττα. Δεν τα βάζει εύκολα με την εκκλησία. Είναι ένας, και χαίρομαι, εγώ το λέω με χαρά αυτό, κολοσιαίος εξευτελισμός για άλλη μια φορά της αριστεράς. Ναι, δεν το είπε έτσι όμως. Και αν θέλεις. Ναι. Στο μνημόνιο, άντε να πούνε ότι ιτηθήκαμε από το Σόιμπλε και την οικονομία και την νεοφιλελευθερισμό και δεν ξέρω τι. Στο Φίλη! Μισό λεπτό. Ο Φίλη όμως δεν έβαλε καθόλου το όνομα του Τσίπρα. Έβαλε τα ΜΜΕ, τον Αρχιεπίσκοπο, τον Καμένο. Θέλω να πω ότι. Ο Φίλη, το ποιον έβαλε, είναι ιστορικό θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Τον Φίλη, ο Τσίπρας τον έβγαλε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, πρωθυπουργό. Σωστό. Το Τσίπρα. Ναι, αλλά ο Φίλης δεν ανέφερε το όνομα Τσίπρα. Ξαναλέω. Το τι θα κάνει ο Φίλης, mm-hmm. το ποιο πιστεύει ο Φίλης ότι φταίει, ναι. είναι θέμα του Φίλη και του ΣΥΡΙΖΑ. Με δεν με νοιάζει καθόλου. Να τα βρουν, να μην τα βρουν, σκορδοκαΐλα μου. Εμένα με νοιάζει ότι η αριστερά, σε ένα κατεξοχήν ιδεολογικό ζήτημα, που είναι ο χωρισμός κράτους και εκκλησίας, με το οποίο εγώ πλήρως διαφωνώ από την πρώτη μέρα μέσα στην πολιτική, και αν θα κάνουμε την κουβέντα σε μια εκπομπή πολύ ευχαρίστω γιατί διαφωνώ, έφαγε τα μούτρα τη όλη η αριστερά.
και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Τσίπρας και οι συνιστώσεις και τα συνέδριά τους και τα ματά τους και τα φατά τους. Μπράβο τους. Χαίρομαι που ξετυλίζονται. Χαίρομαι. Μεγάλη υπηρεσία δίνει ο Τσίπρας στον ελληνικό ψυχραιμία, λαό. Ψυχραιμία. Μεγάλη υπηρεσία. Γιατί εξευτελίζει την αριστερά για τα επόμενα 50 χρόνια. Μεγάλη υπηρεσία. Κάπου να του κάνουμε άγαλμα για αυτά που κάνει. Και εγώ πάντως θυμάμαι ότι τον κύριο Καραμαλή να φυλάει το χέρι, το χέρι του μακαριστού. Ο Καμένος δεν είναι αριστερός. Καμένος δεξιός είναι. Άλλο τώρα έχει μαχηθεί την αριστερά για την καρέκλα. Έτερον εκ αυτών αριβίστας. Έτερον εκ άλλων. Ξαναλέω. Εσύ που είσαι αριστερός καταλαβαίνεις τι λέω τώρα. Ναι, αλλά τώρα δεν αδικούμε λίγο το κουκουέ όταν είμαι αριστερά-αριστερά και αναφέρω μόνο το ΣΥΡΙΖΑ. Ας το κουκουέ τώρα. Τι ας το κουκουέ. Το δηλαδή... κουκουέ δεν είναι αριστερά, το κουκουέ είναι κομμουνιστές. Είναι κανονικοί κομμουνιστές. Δεν κρύβονται. Είναι κομμουνιστές. Άμα συγκρίνεις το κουκουέ με τον Τζίπρα, με το ΣΥΡΙΖΑ, κνευρίζεις το κουκουέ, έχεις μου δίκιο. Και στη δική μου δήλωση στοιχείο, το μεγάλο μου λάθος είναι ότι δεν διευκρίνησα ότι μιλούσα πάντα για το ΣΥΡΙΖΑ και δεν μιλούσα για το κουκουέ. Mm. Ας το κουκουέ. Το κουκουέ είναι κανονικοί κομμουνιστές. Δεν είναι αριβίστες οι άνθρωποι. Δεν έχουν σχέση με αυτούς. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μαξιστικά μιλώντας, είναι οπορτουνιστές. Αυτή είναι η ταμπέλα του. Μια 20 δευτερόλεπτα για την κυρία Κωνσταντοπούλη, τι βλέπετε να έρχεται. Εγώ πιστεύω θα την έχουμε στο Μονοβουλή. Θα είναι στο Μονοβουλή. Έτσι πιστεύω. Δεν τελείωσε η καριέρα της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Ήδη κάποια γκάλωπ της δείχνουν 3%. Αδυνατό να πιστεύω ότι όλο το αντιμνημονιακό ρεύμα δεν θα βρει τρόπο έκφρασης. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, εγώ ξέρετε πως διαφωνεί εγώ στις ιδέες της. Είναι συνεπής αυτά που λέει. Εγώ ξέρετε, σέβομαι πάρα πολύ τους ανθρώπους. Πάρα πολύ τους ανθρώπους. Που για χάρη των ιδεών του μπορούν να αφήνουν καρέκλες, όπως έκανε και ο Εξοδοπούλου ή ο κ. Λαφαζάνης. Διαφωνώ τελείως με αυτά που λένε. Ή και ο κ. Φίλης. Και ο κ. Φίλης, βεβαίως. Και για τον κ. Φίλη, θα πω το ίδιο. Λέω, πώς πω, με συγκλονίζουν οι άνθρωποι που τελικά αυτά που λένε τα πιστεύουν όντως. Και εγώ δεν έχω κάνει ζωή μου, έτσι έχω παρετηθεί από βουλευτή και από υπουργό, γιατί πίστευα τα άλλα. Αλλά οι περισσότεροι στην πολιτική την καρέκλα. Ναι, είναι ζεστή η καρέκλα και δερμάτινη. Ευχαριστούμε πολύ τον Άδωνο Γεωργιάδη. Μάθημα ρητορικής, ξαναλέω, 2-10-52-21-3-14. Έτυχα πολλά τηλεφωνήματα. 52-21-3-14, 5 Κυριακές. Έχει τον Γιώργο Παπινιώτη το πεντάλεπτο. Το πολιτήριο βιβλίο δεν το ξεχνάει με τίποτα. Δεν είναι βιβλία αυτά. Μάθημα ρητορικής, δεν είναι βιβλία. Το ίδιο. Λοιπόν, πεντάλεπτο Γιώργο Παπινιώτη.